Έλα πάμε. Με τα χέρια μόνος, φαντάζεσαι. Μα ένα κατάκι μου έκανε, όχι. Γάρα Χριστό και εσύ. Έτσι. Γαμώ το από εδώ. Τεχνική ποινή. Ο Αντώνης μπορεί να μην να κάνει. Μόνο από αυτό δεν θα σπάρει. Άνοιξε πίτι. Πάμε πιένεις εδώ. Να δω μάτωσες. Εδώ. Να δω ρε Όχι ρε μάγκη. μαλάκα, στο χείλο. Να δω μάτωσες. Έλα στο κόνι μαλάκα. Γεύσετε. Χτίσει, χτίσει, χτίσει. Φύγε ρε πράγμα. Κοίτα, βγάλει, κοίτα, βγάλει. Ωραία μου. Έλα, έλα. Για κάνε άνοδο που χτύπησες. Φαντάζομαι το κινεύα εκεί να δω. Που πίνει το χέρι μου. Να δω πού, όχο. Πώς θα βρει την Καμπριέλα εδώ. Σου ζει, Ήτανε γερή όμως. Πώς θα φυλάξει την κάμερα πράσι. Βέλο. Βελούκο. Βέλο. Δεν έρθω τελείως το βίντεο να φυλάξει την κάμερα. Κάτσε λίγο ρε. Ωραία, τι έκανε το βαλικάρι. Γεια. Μαλάκα. Για κάτσε να τραβήξουμε αυτό, χρειάζεται βίντεο. Είσαι μαζόχα. Μαλάκα. Έχει απέξω έχει. Έλα, την είδα την πίτα την κουρεύει.